ξέρεις τι. Παιδιά, σε αυτό θα πέσω, σας το λέω. Αυτό το σκηνικό είναι γεμάτο παγίδες. Δεν ξέρω ποιος δάκτυλος μου βάζει όλα αυτά τα εμπόδια στο σκηνικό. Α, νόμιζα ποιος θα μουσική. Ποιος δάκτυλος βάζει μουσική. Αλέξανδρε, τι ωραία τραγούδια, μπράβο. Ακριβώς, πάνω απ' όλα αυτό θέλουμε, να το θέλετε κι εσείς. Το σύνολο της εκπομπής μας αυτό ακριβώς είναι. Αγαπημένος Μύρονας Στρατής, πάμε και στην Ήρα μας. Καλημέρα. Καλημέρα. Είσαι σε πάρα πολύ ωραίο και εγώ σημείο. αριστερόχειρας. Αλήθεια. Αλλά δεν με προσπάθησαν να αποτρέψουν οι γονείς μου και εμένα και τον αδερφό μου. Μπράβο σας. Και πολύ καλά έκανα. Και τυχαία δεν σε επιλέξαμε για αυτή την εκπομπή, γιατί ψάχναμε υψηλό δίκτυα εκεί στους συνεργάτες μας. Βρήκαμε μόνο εσένα, από τους υπόλοιπους επιλέξαμε. Λόγω εμφάνισης. Μόνο. Λοιπόν, ναι, από ό,τι θυμάμαι και η αγγελία που διάβασα και ήρθα ήταν για αριστερόχειρα. Ναι, ακριβώς. Ακριβώς. Λοιπόν, σήμερα, Ράνια μου, έχω ένα πολύ ωραίο θέμα. Είναι για τις δημιουργικές μανούλες, Ναι. οι οποίες θέλουν να κάνουν τις τσαλιάρες και τα φορμάκια των παιδιών τους διαφορετικά. Δηλαδή, Να τα στολίσουν. Έχω μαζί μου τη Σπυριδούλα Κούτρα, η οποία κάνει αυτά τα πράγματα τα πολύ όμορφα. γεια σας κυρία Καλημέρα. Κούτρα. Τι κάνετε? Καλημέρα. Καλά, εδώ είμαστε. Είστε η Μανούλα ίδια και τα εμπνευστήκατε όλα αυτά? Όχι ακόμα. Με το καλό σας εύχομαι. Ευχαριστώ. Και πού είστε να καλά. γίνεται ότι η έμπνευση θα έχετε? Ναι, έτσι πιστεύω κι εγώ. Και λοιπόν πώς σας ήρθε η ιδέα να διακοσμήσετε παιδικές σαλιάρες και ποδίτσες και φορμάκια? Η αλήθεια είναι ότι ξεκίνησα από γυναικεία ρούχα. Ναι. Ασχολούμαι με πολλά αντικείμενα, πάντα σε ύφασμα βέβαια. Ναι. Ρούχα γυναικεία, σπασμάτινες, παιδικά ρουχαλάκια, σαλιάρες, τσάντα, σαγιονάρα, φόρεμα, όλα. Μάλιστα, για να μείνουμε λοιπόν εμείς σε αυτά που τα θεωρήσαμε πολύ πρωτότυπα, γιατί δεν το έχουμε ξανακούσει. Να Ναι. ξεκινήσουμε από τις σαλιάρες. Πώς μπορεί να διακοσμήσει κανείς μια σαλιάρα? Λοιπόν, εδώ έχω ξεκινήσει εγώ τη σαλιάρα. Δεδομένου ότι λερώνονται εύκολα, άρα οτιδήποτε ξεβάθει δεν είναι ένα εύκολο είδος και αντικείμενο. Πλένονται όμως στο πλυντήριο χωρίς κανένα πρόβλημα στους 30 βαθμούς. Ωραιότατα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Εδώ έχουμε μια αλυσιδίτσα που κρύβονται κάποια μεταλλιών. Τι χρώμα είναι αυτό που χρησιμοποιείτε, τι είδος? Αυτό είναι ειδικό χρώμα για υφάσματα. Που είναι εύκολο να το βρούμε? Είναι εύκολο να το βρείτε σε καταστήματα που πουλάνε είδη χειροτεχνίας και χόμπι. Πού είναι αυτά τα καταστήματα που έχουν τόσα πράγματα? Στο κέντρο έχει πάρα πολλά. Εύκολο Στο είναι. κέντρο της Αθήνας. Και ζητάμε μπογιές και υφάσματα δηλαδή. Βεβαίως, Να πούμε ωραία. ότι αυτά, Σπυριδούλα μου, είναι το παιδί, δηλαδή το βάλει στο στόμα του, δεν έχει πρόβλημα. Είναι μη τοξικά, είναι υποαλλεργικά και δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Και ανεξίτηλα, ούτε χαλάνε στο πλυντήριο ούτε τίποτα. Πολύ ωραία. Οπότε βλέπω, αυτά είναι γκλίτερ τώρα. Ναι, ναι, ναι. Και τα γκλίτερ είναι ανεξίτηλα? Είναι ανεξίτηλα, ναι. Όπως βλέπετε εδώ έχει κάνει πολύ όμορφα κομμάτια. Διάλεξε, Ράνια, να σου φέρω για το γιο σου. Εννοείται. Ένα ροζ. Για να κάνω την επανάσταση. Έχει ένα πολύ ωραίο φορμάκι που θα σου δείξω που θα σου αρέσει πολύ. Εντάξει λοιπόν. Λοιπόν, οπότε με αυτόν τον τρόπο στολίζουμε Και συνεχίζουμε, αν θέλουμε, βάζουμε και κάνουμε κάποιο άλλο χρώμα. Όλα τα χρώματα χρησιμοποιούμε είναι αυτή τη μορφή, σαν φυλώματα, δόρυ. Τα περισσότερα χρώματα είναι με την ελάχιστη. Α, εντάξει. Απλά τώρα λόγω έλλειψης χρόνου χρησιμοποιούμε αυτά για να είναι πιο εύκολο. Θέλουν χρόνο να στεγνώσουν. Θέλουν 24 ώρες για να στεγνώσουν και μετά, εκτός από τις σαλιάρες, τα ρουχαλάκια δηλαδή, τα σιδερώνουμε από την ανάποδη πλευρά για να σταθεροποιηθεί το χρώμα. Μάλιστα. Πάμε να δούμε και μετά κανονικά στο πλυντήριο φορμάκια. στους 30 βαθμούς. Ναι. Να δούμε και τα φορμάκια. Ναι. Λοιπόν, δείτε εδώ φορμάκι. Με γραβάτα. Τέλειο. Πολύ παπηγιόν. Πολύ Αυτό θα κάνουμε αυτό. σήμερα. Αυτό το πηγαίνει είναι φανταστικό. Καλά Για το όνειρο. οποίο, αυτό που είπε στο υλικό, το σιδερώνει. Αυτό είναι χρώμα που χρησιμοποιείται με την έλο. Αυτό είναι χρώμα το οποίο το εφαρμόζουμε πάλι με αυτή τη μορφή. Το αφήνουμε 24 ώρες να στεγνώσει και μετά το σιδερώνουμε από την ανάποδη πλευρά. Τι είναι αυτό, δεν είναι ύφασμα Είναι πρόσθετο. ανάγλυφο, δηλαδή πάνω στο ρούχο. Ανάγλυφο Είναι είναι. ανάγλυφο, ναι, ναι. Γιατί ωραίο που είναι. Όπως και αυτό επίσης που γράφει το όνομα του παιδιού. Και φωσφορίζει κιόλας. Αυτό, ναι, τα γραμματάκια του ονόματος φωσφορίζουν στο σκοτάδι, απλά τώρα δεν μπορούμε να το δούμε. Εντάξει, τέλειο το βρίσκω. Γράφει και πίσω επίσης, γιατί συνήθως γράφω και πίσω, θέλουνε. Λέει, απόψε συνοδεύω την ονά μου. Παιδιά, για το Εσείς μπορείτε να ποιητικό. το θέλετε. Τη μαμά μου, τη θεία μου. Είναι πάρα πολύ ωραίο και αυτό τη γραμμάτι είναι πολύ αστείο και με το παπηγιόν. Οπότε τώρα παίρνουμε και έχουμε κάνει πρώτα ένα Έχω σχέδιο. κάνει εγώ ένα, ναι. Έχει
Κάνει το περίγραμμα και μετά πατάς Κάνει απλά το περιγραμματάκι, ναι. Α, για να κάνετε το παπηγιόν τώρα. Ναι. Τώρα αυτό το χρώμα που φουσκώνει μετά πώς το ζητάμε. Αυτό το χρώμα για το ύφασμα που φουσκώνει. Ναι. Αυτό που το σιδερώνει που φουσκώνει. Θέλω Απλά. περιγραφικά. Ναι. Και Θα το μπορούμε αλεύρι ανάλογα να φουσκώνει. κάνουμε ό,τι θέλουμε μέσα. Μπορούμε να μην το Σαν το αλεύρι, ναι. κάνουμε όλο, ας πούμε, να κάνουμε διαφορετικό σχεδιάκι. Άλλο παπηγιόν. Οπότε θα έχει και κενά ενδιάμεσα, θα φουσκώσουν τα άλλα και θα υπάρχουν και τα κενά. Έχεις πάρα Ναι, πολύ ωραίο. ναι, ακριβώς, ναι. Παιδιά, πάρα πολύ ωραίο. Αυτό δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Πλένονται επίσης στους 30 όπως όλα τα χρώματα. Άκου τώρα. Απλά πάντα δεν ξεχνάμε ότι πρέπει να σιδερώνουμε από την ανάποδη πλευρά. Πριν το βάλουμε στο πλυντήριο για πρώτη φορά. Ναι. Για να μην σας τσαλακώνει το ύφασμα έτσι όπως βλέπουμε τώρα, να το βάζουμε σε ένα χαρτονάκι από κάτω και να το Καλό τραβάμε. θα ήταν επίσης, αν χρησιμοποιεί κάποιος χρώμα πινέλου, καλό είναι να βάλει και κάποια εφημερίδα ανάμεσα στην μπροστινή και στην πίσω πλευρά. Γιατί θα περάσει το χρώμα από την μπροστά στην πίσω. Σωστό κι αυτό. Αυτό το χρωματάκι δεν περνάει, γιατί είναι πιο παχύρευτο. Κάναμε τα κουμπάκια τώρα. Περνάνε. Πολύ όμορφα είναι. Πάρα πολύ όμορφα. Αυτά. Ωραιότατα. Διαλέξτε και φέρνω. Εντάξει λοιπόν, ένα στο μέγεθός του. Στο μέγεθος του Παναγιώτη εννοώ. Πού θα βάζεις ένα πράγμα τέτοιο. Καλά. Σε Καλά, προκαλώ. ευχαριστώ. Δίνουμε Τι με όσο... προκαλείς. Φέρνακι. Δίνω €1. Τι, αυτό είναι το όσο. Πόσο? Βασικά, πες, στα αγόρια που μετράει το εξής και περνάει. Σε προκαλώ, είσαι κόντρα να το κάνεις. Σωστό. Δεν χρειάζεται λεπτά το τίποτα. Τι άλλο Ναι, έχεις είμαι. εκεί, γιατί έχεις μερικά. Ωραίο είναι και αυτό με τα στρασά και το άλλο με Αυτό τα λέει τα παγωτά. πρώτα μου γενέθλια. Ναι. Είναι κοριτσίστικο. Είναι γιατί τόσο στρας. Ναι, βέβαια. Καλό είναι το αποφύγουμε στα αγοράκια. Από μικρά στα βάσανα, με τα στρας. Αυτό εδώ είναι πολύ όμορφο που έχει θαλασσίτσα. Όμορφο είναι όντως. Είναι όλα μαγικό, έτσι. ψωμάκι, μικρό μωράκι μέσα. Λέει, θέλω διακοπές. Ναι. Δεν την παλεύω άλλο. Θα σας φέρω για να το φοράς. Αυτό θα το αφορούσα εγώ και όχι ο γιος μου. Φτιάξτε τυράνια ένα πρέπει να κοιμηθώ. Επιγόντων. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, καταπληκτικές ιδέες και ωραίο σημείο. Μη φύγετε, μην κουνηθείτε. Η ζέστη ανεβαίνει όσο περνάει η μέρα. Κάντε και μία βουτιά. Πραγματικά. Το μικρόφωνο του κρατάνε το αριστερό χέρι που το κοιτούσε. Σιγά. Ναι. Ναι. Είδες. Άρα είναι αριστερό χέρι. Αλλά δεν μας πω ψέματα. Δεν θέλω να το παίξει. Να σας πω, μήπως να πάμε στα